Change no fucking blouse up, bitch, I make it rain shower. You did that, they wanna know a thing about you, you still that. Γεια σας μωρέ, είμαι στην Τζιζεβραδίση σήμερα. Θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition. Θα κάνω MLG με αυτόν εδώ πέρα το στόχο που βλέπετε στη μέση. Και όπως ξέρετε οι περισσότεροι δεν έχω συνηθίσει με στόχο. Αλλά θα προσπαθήσω καταρχάς πριν ξεκινήσουμε να γεμίσω τους κουβάδες εδώ πέρα. Να μην τους γεμίσω βέβαια. Και ναι. Θα κρατήσω έναν, θα τους πάρω βασικά όλους. Είμαι εγώ ίδιος τόσο κουβάς. Και τέλος πάντων ναι, θα συνεχίσει. Ναι. Και τέλος πάντων θα ξεκινήσω να κάνω MLG και με αυτό το στόχο εδώ μπροστά μου και πάμε. Ελπίζοντας ότι θα το καταφέρω. Γιατί δεν μπορώ με αυτό. Παραλίγο. Παραλίγο. Τώρα θα πάμε από εδώ γιατί από εκεί όπως βλέπετε έχουμε γεμίσει με τους κουβάδες. Όβα. Και τέλος πάντων κάναμε MLG και τώρα αυτό το σκύλο. Θα τραβήξω, δεν θα είναι πολλά βιντεάκια. 3 MLG θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και είναι πάνω. Πάμε μπροστά εδώ. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε 3 MLG και να προσπαθήσουμε. Άρε και το βάλα. Κανονικά αυτό πρέπει να μετράει για MLG. Εγώ πιστεύω. Πρέπει να μετράει για MLG. Κανονικά γιατί το βάλε και με σκότωσε για κάποιο περίεργο λόγο. Να το σπάμε. Δεν είναι καλό. Καθόλου καλό. Γιατί έριξα από το πρέπει να κάνω με τους κουβάδες. Οπα. Και πάμε να μαζέψουμε και τις άλλες βλακίες που κάνουμε. Για κάποιο περίεργο λόγο. Το νερό πέφτει πάρα πολύ αργό που είμαι. Λέμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Πάρα πολύ. Σκάς. Και είναι τώρα που να το κάνω. Κάθετος game mode S και skill παπάκια. Λοιπόν, θα κάνουμε μέχρι να μας τελειώσουν οι κουβάδες. Πρέπει να κάνουμε 3 MLG. 3 MLG και μετά καταφέρουμε είμαστε. Εντάξει, με το στόχο δεν μπορώ να συνηθίσει με το Pocket. Αλλά άμα κάνω και ακόμα και με το στόχο θα μου λέγατε είναι πιο εύκολο με το στόχο. Αλλά θα κάνω ένα challenge να το κάνω με το στόχο γιατί όπως βλέπετε πιο δύσκολο. Πρέπει να προλαβαίνεις να το βάζεις το αρχή. Συγγνώμη που βρίζω αλλά πρέπει μου σπάει τα νεύρα. Και όπου να είναι τελειώνουν και κουβάδες. Κουβάδες. Πρέπει να προσπαθήσω να το κάνω. Λοιπόν, επικό challenge. Λοιπόν, έχουμε άλλες 2. Και ήδη είμαστε πολύ
Ρε φίλε, δεν ξέρω, έχω συνηθίσει με το κανονικό, δεν έχω συνηθίσει με το pocket. Τέλος. Λοιπόν, είναι ένα MLG. Ρε φίλε, με το στόχο πρώτη φορά κάνω. Δεν έκανα πιο τέλειος με το στόχο. Όχι, κάνω πιο τέλεια MLG με κανονικό. Πόσες κουβάδες μου μείνει? 1, 2, 3, 4, 5. Πρέπει οπωσδήποτε να κάνω MLG. Ένα MLG είναι. Πόσοι κουβάδες είναι? Λοιπόν, έχουμε 4 ευκαιρίες. Άμα δεν τις κάνουμε... Ναι, επιτέλους, το έκανα. Ωραία. Να κάνουμε και τις άλλες ήδη. Το κάναμε, παιδες μου, το challenge ήδη. Λοιπόν, ήδη το κάναμε το challenge, οπότε δεν με νοιάζει. Πεθάνω. Βακία. Πες μου αυτό για να δείτε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι μου. Αν δεν είσαι subscriber, γράψτε ένα comment από εδώ το μου πείτε σου φάνηκε αυτό το βίντεο. Και αν θέλετε να κάνετε κανένα βίντεο, μην ξεχάσετε το καμπανάκι, μην μου δώσετε εγγραφή. Και αυτά από μένα. Γεια σας.